Ορίστε, κύριε Γιαννάκη. 6 λεπτά. Αλλά θα μου επιτρέψετε με αυστηρή τήρηση του χρόνου. Αρκεί, κύριε Πρόεδρε, να είστε αυστηρός με όλους και όχι επιλεκτικά. Με όλους. Ευχαριστώ πολύ. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, καλημέρα. Ξεκινάει μια από τις πιο δύσκολες και πιο ιστορικές μέρες της μεταπολίτευσης, με ένα περιβάλλον τραγικό, εφιαλτικό θα έλεγα. Ζούμε επικίνδυνες στιγμές, με την έννοια ότι αυτή τη στιγμή πολλοί συνάδελφοι δυσκολεύονται να φτάσουν στη Βουλή και πρέπει η κυβέρνηση και η φυσική ηγεσία της ελληνικής αστυνομίας να πάρουν τα ανάλογα μέτρα, γιατί φοβάμαι ότι πολλοί συνάδελφοι θα προπυλακιστούν. Απέφχομαι ατυχήματα, αλλά θα πρέπει η κυβέρνηση να πάρει σοβαρά υπόψη το τι υπάρχει γύρω από τη Βουλή και πώς θα αντιμετωπιστεί. Φοβάμαι ότι θα φτάσουμε το μεσημέρι και θα έχουμε συναδέλφους που θα μπορούν να έρθουν στη Βουλή. Αυτό πρώτη φορά συμβαίνει. Εφιστούμε την προσοχή, το επισημαίνουμε. Είναι κατά την άποψή μας ιδιαίτερη κρίσιμη στιγμή και πρέπει όλοι να επιδείξουμε σύνεση. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, καλούμαστε να ψηφίσουμε ένα νομοσχέδιο το οποίο θα κρίνει το μέλλον των παιδιών και των εγγονιών μας. Ένα νομοσχέδιο που πραγματικά ανατρέπει τα πάντα. Και το θέμα είναι, αυτή τη δύσκολη στιγμή, όταν είμαστε σε αυτή την μεγάλη κρίση που έχει πάρει εφιαλτικές διαστάσεις, όταν βρισκόμαστε σε πόλεμο, μπορεί αυτό το νομοσχέδιο να εφαρμοστεί, να έχει το οποιοδήποτε αποτέλεσμα, αν δεν κάνουμε συμμέτοχο τον πολίτη, την κοινωνία σε αυτή την προσπάθεια. Και πιστεύει κανένας ότι η σημερινή κυβέρνηση μπορεί να πείσει, μπορεί με στοιχειώδη αξιοπιστία, όχι να πείσει, έστω και ανοχή, να εξασφαλίσει από την κοινωνία? Πιστεύω πως όχι. Έχουμε έναν πρωθυπουργό ο οποίος έχει χάσει κάθε ίγνος αξιοπιστίας, αδυνατεί να πείσει το Υπουργικό του Συμβούλιο, την κοινοβουλευτική του ομάδα. Βλέπουμε δεκάδες στελέχη να αποχωρούν από το κυβερνών κόμμα, κατακαίλλοντας τον ίδιο τον Πρωθυπουργό και την κυβέρνηση και την πολιτική που ακολουθεί. Έχουμε ένα Πρωθυπουργό ανήμπορο να διαπραγματευτεί το οτιδήποτε. Ένα Πρωθυπουργό και ένα νέο Υπουργό Οικονομικών, ο οποίος δεν μπορεί να δώσει καμιά προοπτική, καμιά ελπίδα. Αντίθετα, αυτή την κρίσιμη στιγμή, ο ίδιος ο Υπουργός Οικονομικών τονίζει ότι δεν εγγυάται όχι μόνο την επιτυχία, αλλά ούτε καν την έξοδο από την κρίση, ούτε καν το ότι δεν θα υπάρξουν μετά από 2-3 μήνες καινούρια μέτρα, με ό,τι αυτό συνεπάγεται. Πώς λοιπόν ο επιχειρηματικός κόσμος, η κοινωνία ολόκληρη, οι συμπολίτες μας, μπορούν να δείξουν ανοχή στην εφαρμογή αυτή της πιο σκληρής νεοφιλελεύθερης πολιτικής που έχει γνωρίσει ποτέ ο τόπος? Τα αποτελέσματα δυστυχώς θα είναι οδυνηρά. Γι' αυτό τονίσαμε τις δυσκολίες, είχαμε τη δυνατότητα τεκμηριωμένα στην αρχή της κρίσης να προσπαθήσουμε σαν κυβέρνηση τότε να πάρουμε κάποιες πρωτοβουλίες, και θυμάστε ποια ήταν η αντίδραση της σημερινής κυβέρνησης, του ίδιου του Πρωθυπουργού. Ήταν στην πλατεία κάτω με τους κατοικοδίαιτους συνδικαλιστές, με υψωμένη τη γροθιά, και ζητούσε να πάρουμε τα μέτρα πίσω. Να μην κάνουμε καμιά διαρθρωτική αλλαγή. Να μην αλλάξουμε τίποτε. Πώς λοιπόν ο ίδιος πολιτικός μπορεί σήμερα να πείσει τους συντρόφους του, την κοινοβουλευτική του ομάδα, την ίδια την κοινωνία? Και από εκεί ξεκινούν τα μεγάλα προβλήματα που η σημερινή κυβέρνηση έχει να αντιμετωπίσει σήμερα. Γι' αυτό και εμείς τονίσαμε από την αρχή ότι θα έπρεπε η συνένεση να ξεκινήσει από την πρώτη στιγμή. Δυστυχώς, ο Πρωθυπουργός, η κυβέρνησή του σπατάλησαν τον πιο πολύτιμο πολιτικό χρόνο που έχει μια νέα κυβέρνηση, τους πρώτους μήνες, χωρίς να γίνει τίποτε. Πήγαμε στο Μνημόνιο 1, που και εκεί θα έπρεπε να καλέσει, πριν προχωρήσει στην υπογραφή, τους πολιτικούς αρχηγούς,
τον πρόεδρο της Δημοκρατίας να ενημερώσει και να πάμε όλοι μαζί, όπως πραγματικά χρειάζεται ο τόπος, όταν έχουμε μπροστά μας έναν αγώνα, μια πανεθνική και πατριωτική προσπάθεια. Αντίθετα, τότε αισθανόταν ενδεχομένως πανίσχυρος με τα γνωστά αποτελέσματα. Και πώς μπορείτε να δώσετε εγγυήσεις, να δώσετε προοπτική στον πολίτη, στην ελληνική κοινωνία, ότι το μεσοπρόθεσμο θα πετύχει, όταν αποτύχατε στα πάντα. Δεν αλλάξατε τίποτε. Ο προϋπολογισμός το 2010 προέβλεπε 2,5 δισεκατομμύρια από κρατικοποιήσεις. Ούτε ένα ευρώ. Και θα πάμε τρέχοντας να ξεπουλήσουμε όσο με μια αγορά η οποία είναι πεθαμένη. Θα πουλήσετε αλήθεια το 10% του ΟΤΕ στο 1/4 της τιμής από ό,τι εμείς προσπαθήσαμε και τότε μας είχατε καταγγείλει? Θυμάστε ο σημερινός Υπουργός Οικονομικών πώς μας στόλιζε σε αυτή μας την προσπάθεια τότε και ποια ήταν η αντίδρασή σας? Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, δυστυχώς το παρελθόν σας ακολουθεί της κυβέρνησης. Είναι ένα παρελθόν που δεν μπορείτε να απαλλαγείτε. Δεν κάνετε ούτε αυτή την κρίσιμη, την ίστατη στιγμή, μια γενναία αυτοκριτική, να παραδεχτείτε τα λάθη σας. Πώς μπορεί λοιπόν να έχουμε προοπτική? Γι' αυτό και η Νέα Δημοκρατία, εξωματική αντιπολίτευση, ζητάει εκλογές, όχι κατά ανάγκη επειδή οι εκλογές μπορούν με μαγικό τρόπο να αλλάξουν τα πάντα. Αλλά αν μη τι άλλο θα προκύψει μια νέα κυβέρνηση η οποία θα μπορεί, το ελάχιστο σας λέω, να διαπραγματευτεί κάποια από τα σημερινά ζητήματα που δυστυχώς εσείς δεν έχετε ούτε την αξιοπιστία αλλά ούτε και το πολιτικό θάρρος να διαπραγματευτείτε. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε και εμείς τον κύριο Μιχάλη Γιαννάκη. Παρακαλείται ο κύριος Γεώργιος Βλάχος, βουλευτής Νέας Δημοκρατίας Αττικής, να λάβει το λόγο.